Λοιπόν... Για να δούμε τώρα, κύριε Σατουρινιέ, πού βρισκόμαστε. Φαίνεται ότι η κυβέρνηση βρίσκεται σε υποχώρηση, από ό,τι καταλαβαίνουμε εμείς, σε σχέση με το θέμα των τηλεοπτικών αδειών. Αυτά, όπως αποδεικνύεται από τα πράγματα. Όταν βάζει το τραπέζι ακόμα και να βγει αντισυνταγματικός ο νόμος. Και τι θα γίνει μετά σε αυτό το σενάριο. Θα αποδεχθούμε την προτεραιά κατάσταση. Θα δώσουμε τα λεφτά πίσω. Θα λειτουργήσει το ΕΣΡΕ. Τι γίνεται. Λοιπόν, δεν υπάρχει καμία υποχώρηση. Αυτή τη στιγμή προχωράμε κανονικά. Περιμέναμε να μιλήσει ο Πρωθυπουργός, δεν πήγε στη Βουλή. Προχωράμε κανονικά. Δεν υπάρχει καμία υποχώρηση. Περιμένουμε να βγει και η απόφαση από το Συμβουλίο της Επικρατείας. Mm-hmm. Η απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας, όποια και να είναι, θα γίνει αποδεκτή. No. Αν προφανώς, αν κριθεί ο νόμος αντισυνταγματικός, προφανώς δεν μπορεί να προχωρήσει. Άρα πρέπει να ξαναδούμε τι θα γίνει. Από εκεί και πέρα όμως. Είναι ένα πρόβλημα αυτό, κύριε Σαντορινιέ. Και πολιτικά. Πολιτικά το λέμε. Δεν θα είναι μια ήττα αυτό για την κυβέρνηση. Κοιτάξτε. Είναι όλα καλά, σαν να μην έγινε τίποτα. Και το ένα καλά και το άλλο καλά. Πώς θα γίνει. Αυτή τη στιγμή εμείς έχουμε καταθέσει ένα νόμο. Τον οποίο εμείς, για να μην παρεξηγηθώ, θεωρούμε ότι είναι απόλυτα συνταγματικός. Έχουν γίνει προσφυγές. Θα κριθούν αυτές τις προσφυγές. Να διευκρινίσουμε βέβαια ότι η προηγούμενη απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας δεν λέει κάτι για τη συνταγματικότητα. Το μόνο λέει πολιτικά, ότι έχουν ένομο συμφέρον. Πολιτικά σας λέω, αφήστε το συνταγματικό πέρα, και δεν από εκεί και πέρα έχεις μία πολιτικά αντιπολίτευση. Πολιτικά θα υπάρχει πρόβλημα στην κυβέρνηση. Έχεις ναι, μία αντιπολίτευση η οποία αρνείται να συγκροτηθεί το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης. Το οποίο είναι ένα θεσμικό ατόπιμα. Διότι το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης, με βάση το Σύνταγμα, είναι υποχρεωμένο να ελέγχει τη λειτουργία αυτών των σταθμών και των ραδιοφωνικών και των τηλεοπτικών. Και να δίνει και τις άδειες οποία... είναι αρμόδιο. Αλλά δεν το αφήσατε. Δεν θα μου επιτρέψετε. Λέμε τα μισά. Έχω διαφορετική άποψη με αυτό. Θα μου επιτρέψετε να μην εκφράσω γνώμη, διότι αυτή τη στιγμή κρίνεται από το Συμβούλιο της Επικρατείας. Οπότε δεν πρέπει τουλάχιστον εμείς οι πολιτικοί να εκφράσουμε λέει γνώμη για αυτό. Αντιπολίτευση. Να μην πάμε σε αυτά τα ατοπήματα που γίνανε. Να πάμε στο πολιτικό πεδίο. Από εκεί και πέρα λοιπόν, θεσμικά έρχεται η αντιπολίτευση και λέει. Να πέσει ο νόμος Παπά για να κάνουμε Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόραση. Όχι, όχι. Πόσο θεσμικό είναι αυτό. Είναι Νέα Δημοκρατία. Είναι Δημοκρατία. Εμείς λέμε κάτι άλλο. Ωραία, θα τα Δημοκρατία, κύριε. Στην διάσκεψη των πρόεδρων χθε έγινε καθαρή θέση. Να επιτρέπετε πίσω λεπτό. Επιτρέψτε μου όμως. Αυτό είναι θεσμικό ατόπιμα. Ο νόμος Παπά ψηφίστηκε με πλειοψηφία από τη Βουλή. Και ψάχνουμε ένα άλλο τρόπο για να καταργήσουμε ένα νόμο που ψηφίστηκε με πλειοψηφία από τη Βουλή. Και μάλιστα. Ταυτόχρονα λέει ότι είναι και αντισυνταγματικός ο νόμος. Προλαμβάνοντας τη θέση του Συμβουλίου της Επικρατείας. Επομένως, είναι δύο τα θεσμικά ατοπήματα. Mm-hmm. Και το τρίτο θεσμικό ατόπημα είναι ότι η διαδικασία συγκρότησης του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης είναι θεσμικά, η Βουλή είναι θεσμικά υποχρεωμένη να την κάνει. Και ανεξάρτητα από το τι συμβαίνει με το θέμα της αδειοδότησης. Είναι τελείως διαφορετικό αυτό. Ναι. Γιατί ακόμα και αν δεν είναι συνταγματικός ο νόμος Παπά, πρέπει να υπάρχει ένας θεσμός ο οποίος θα ελέγχει την λειτουργία. Θα ρωτήσουμε από αυτού την κυρία Σμακοπούλου ούτως ή άλλως. Αλλά η ερώτηση προς εσάς είναι η εξής. Θεσμικά προφανώς πρέπει να λειτουργούν τα όργανα αυτά που προβλέπονται και από το Σύνταγμα, καμία αντίρρηση και μάλιστα προβλέπει το Σύνταγμα να υπάρχει μια ευρεία πλειοψηφία ακριβώς για να μην είναι κομματικού χαρακτήρα και καλώς, η συγκρότησή του. Σωστά, πολύ ωραία, μπράβο. Φτάνει να έχουν, σου λέει τώρα η Νέα Δημοκρατία, φτάνει όμως να έχουν και το περιεχόμενο που προβλέπεται από το Σύνταγμα. Εάν είναι να με βάλει σε μένα, λέει η άποψη της Νέας Δημοκρατίας, να συγκροτήσω ένα όργανο που δεν έχει καμία από τις αρμοδιότητες που προβλέπεται ή δεν έχει τις αρμοδιότητες που προβλέπεται από το Σύνταγμα, με βάζει. Συνεταίρο σε μια πολιτική με την οποία εγώ διαφωνώ. Άρα, τι συνένεσαι από αυτό. Κύριε Λιριτζή, θα με υποχρεώσετε να μπω επί τη ουσία του συντάγματος. Επί της ουσίας του συντάγματος. Δεν το λέω για το Σύνταγμα, το λέω για τις ρυθμίσεις. Όχι, του... γιατί αυτό που λέει η Νέα Δημοκρατία, θεωρώ ότι είναι απόλυτα λάθος. Το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης, κατά κύριο λόγο, έχει αρμοδιότητα στη λειτουργία των καναλιών. Στο πώς τα κανάλια σέβονται τους κανόνες λειτουργίας, σέβονται τους κανόνες αντικειμενικότητας, όπως ορίζει το Σύνταγμα. Για το Σύνταγμα, να υπενθυμίσω, εκτός από το κομμάτι των αδειών, το οποίο εγώ έχω προσωπικά θέση ότι είναι ξεκάθαρο το Σύνταγμα σε αυτό, αλλά ας μην το πούμε. Μάλιστα. Σε όλα τα υπόλοιπα καθορίζει και πώς πρέπει να λειτουργούν τα κανάλια. Λέει ότι πρέπει να έχουν αντικειμενική και πλουραλιστική πληροφόρηση. Τα κανάλια. Έστω και ένα πρέπει να έχει αντικειμενική και πλουραλιστική πληροφόρηση. Αυτό πρέπει να το διασφαλίζει μια ανεξάρτητη αρχή.
Αυτή την αρχή όμως σας κατηγορούν ότι διαλύσατε πριν. Δεν δέχεται. Και δεν συνεννοώ. Δεν ήταν σύνομη πριν η σύνθεσή της. Δεν ήταν σύνομη η σύνθεσή της και το γνωρίζει. Δεν είχαν λήξει. Να ρωτήσω κάτι ακόμα, κύριε Σαντορινιέ. Μισό λεπτό, κύριε Χριστοφιλοπούλου. Κύριε Σαντορινιέ, χθες στην συνέντευξη που έδωσε ο κύριος Παπάς εδώ στο Σκάι και στη Σέκο Σιόνι, καταλάβουμε ότι άφησε ανοιχτό και το θέμα της τροπολογίας. Δηλαδή, θα μπείτε και σε μια συζήτηση με την αντιπολίτευση για το θέμα αυτό, ώστε να υπάρχει μια ευρύτητα, να υπάρχει μια συνένεση. Τι πρέπει να γίνει. Πρέπει να τελειώσει αυτή η ιστορία με τις άδειες των καναλιών. Πρέπει να προχωρήσουμε στην επόμενη μέρα. Και εδώ πέρα μπαίνει και ένα ουσιαστικό ζήτημα. Μέσα από μια διαγωνιστική διαδικασία ήρθαν 250 εκατομμύρια στα ταμεία. Δεν ήρθαν ακόμα, αλλά ήρθαν τα 90. Μάλιστα. Τα 90 εκατομμύρια μεταφράζονται και σε κάποιες δράσεις. 15.000 παιδιά επιπλέον σε παιδικούς σταθμούς, 4.000 εργαζόμενοι στα νοσοκομεία για ένα χρόνο. Ναι. Αυτό είναι δράσεις προς την κοινωνική αλληλεγγύη, προς την κοινωνική πρόνοια, προς τη δημόσια υγεία. Ναι. Αυτά θα τα δώσουμε πίσω. Θέλουμε να τα δώσουμε πίσω. Πρέπει να απαντήσει αυτό η Νέα Δημοκρατία. Θέλει να δώσουμε πίσω τα 250 χιλιάρικα στους καναλάρχες. Εκατομμύρια, συγγνώμη. Αν ήταν χιλιάρικα. Λοιπόν, θέλει να τα δώσουμε πίσω. Αν θέλει να τα δώσουμε πίσω, πρέπει να το απαντήσει. Νομίζω ότι είναι ένας διαγωνισμός. Αν το βρωθείτε, λέμε, πραγματικά είχε μία τεράστια επιτυχία. Γιατί για πρώτη φορά κάποιοι πληρώσανε για αυτό που δεν πληρώνανε. Και από εκεί και πέρα. Και μια τεράστια αποτυχία, γιατί μερικοί θα χάσουν τη δουλειά τους και πάει λέγοντας. Ναι, κοιτάξτε, σε ένα τοπίο. Μετά τα λέμε όλα. Κάποιοι πληρώσαν και μαζέψαν τα λεφτά, κάποιοι θα χάσουν λεφτά. Και αυτοί είναι οι εργαζόμενοι. Ξεχνάτε. Πληρώσαν οι πλούσιοι, χάνουν οι εργαζόμενοι. Ξεχνάτε ότι από το 2008 μέχρι σήμερα, οι μισοί περίπου εργαζόμενοι στους τηλεοπτικούς σταθμούς έχουν χάσει τη δουλειά τους. Γι' αυτό το λέω. Και βγάλατε και τους άλλους μισούς εσείς. Εμείς προσπαθούμε και βάλαμε μέσα στο νομοσχέδιο να είναι κατελάχιστον 400 θέσεις, όταν η αντιπολίτευση έλεγε βγάλετε τις 400 θέσεις. Πάμε στην κυρία Σιμακοπούλου, παρακαλώ. Καταρχάς να διευκρινίσουμε ότι ερώτηση... τα χρήματα που παίρνουν από τα κανάλια με βάση το μνημόνιο πάνε στο μνημονιακό κορμπανά. Όχι, δεν είναι διακριτική ευχέρεια, αυτό λέει το μνημόνιο. Όπου και να πηγαίνουν είναι χρειαζόμενα. Αν λείψουν, θα σου λέει τώρα όμως ο κύριος Σαντορινιός, πρέπει να τα βρούνε. Και για να τα βρούνε μετά θα κόψουν από καπαλού και πάει λέγοντας. Άλλο ερώτηση... αυτό, άλλο θα πάνε στους παιδικούς σταθμούς. Η ερώτηση όμως είναι σαφής. Μισό λεπτό, κύριε Σαντορινιέ. Να πάμε και στην άλλη πλευρά τώρα. Κοινοτικά χρήματα πήγαν στους παιδικούς. Πρώτον, μπαίνετε στην πρόταση.